Για να δούμε τώρα συνέχεια. Ο ευλογημένος θα κάνει το σουτ και είναι στο δοκάρι. Για να δούμε εδώ το πλασέ και χάνεται μεγάλη ευκαιρία. Και για να δούμε τώρα που βγαίνει μόνος του τέτα-τέτ. Θέλει να τον πλασάρει. Χάνει μεγάλη ευκαιρία η ομάδα του Παύλου Μελά. Δεύτερο επάνω στη γραμμή. Για να δούμε τώρα το πλασέ. Και πάνω μεγάλη ευκαιρία, δεν ξέρω αν πέρασε. Δεν πέρασε, όχι. Δεν πέρασε. Κόρνερ τώρα από την αριστερή πλευρά. Κεφαλιά του Τσουκαλίδη, εντυπωσιακό γκολ και κάνει τώρα ο Παύλος Μελάς. Ακρίτες Σικιών το 1-0. Πάμε τώρα για το 19. Πιάνει το σούτ αυτό εδώ Μωυσιάδης 1-1. Εκπληκτικό γκολ και αυτό στο 19. Η ομάδα των Ακριτών τώρα από την αριστερή πλευρά. Για να δούμε η σέντρα. Μωυσιάδης γκολ. Κάνει το 1-2 τώρα ακριβώς το 22. Γίνεται μια ανατροπή εδώ βλέπετε. Ο Μωυσιάδης θα κάνει τώρα το 1-2 τώρα στο 22. Δύο τέρματα πετυχαίνει. Για να δούμε και τη σέντρα τώρα που πάει μέσα στα καρέ στο 40. Εδώ ότι έχουμε. Δίνει ο Ντεβεκέλης παράβαση πέναλτι. Στο 40 της αναμέτρησης. Πάνω στο Γιαννουκίδη. Ποιος πάει για να το εκτελέσει? Ο Τσουκαλίδης. Ο Τσουκαλίδης τώρα ακριβώς στο 41 κάνει το πλασέ. Out. Χάνει μεγάλη ευκαιρία. Ακόμα είμαστε στο πρώτο ημιχρόνιο. Για να δούμε εδώ την προσπάθεια τι έχει δώσει. Παράβαση πέναλτι λέει. Κάνει το σούτ όμως. Έκανε το σούτ όμως. Τιτονίδης. Λοιπόν ξαναβλέπουμε τη φάση. Κοιτάξτε. Κάνει το σούτ. Πέφτει κάτω. Και τι λέει? Πέναλτι. Στο 47. Για να δούμε τώρα το πέναλτι. Γκολ με τον Θεολόγου. Ο Θεολόγου τώρα θα κάνει στο 61. Στο πρώτο ημίχρονο, τι 61. Εφημερίδα γράφει 61, το πέναλτι και το γκολ έγινε στο πρώτο ημίχρονο. Άντε να δούμε πότε θα γίνει το άλλο το γκολ. Εκπληκτική επέμβαση όπως βλέπετε εδώ, είναι κόρνερ. Πάμε για το δεύτερο ημιχρόνιο φίλες και φίλοι. Παύλος Μελάς με την ομάδα των Ακριτών 2-2. Φανταστείτε έγινε 1-0, 1-1, 1-2. Μετά χτύπησαν πέναλτι του Παύλου Μελά out και μετά άλλο πέναλτι και έγινε το 2-2. Για να δούμε και τώρα το γέμισμα που έγινε από την απέναντι πλευρά, το σούτ εδώ το ξαφνικό και γίνεται από τον Θεολόγου τώρα το 3-2. Δέστε ανατροπές. Πάμε τώρα για να δούμε από την απέναντι πλευρά ποιος βγαίνει. Μόνος του είναι. Κάνει και με την κεφαλιά και γκολ έχουμε τώρα. Και γίνεται τώρα το 4 ο Γεροντίδης στο 66. Βγάζει και τη φανέλα αλλά θα πάρει και κάρτα τώρα, βγαίνει και έξω. Ο Γεροντίδης θα κάνει τώρα το 4-2 εδώ. Κεφαλιά, η μπάλα στο δοκάρι και έξω τώρα. Κάπου εδώ φίλες και φίλοι τελειώνει και το παιχνίδι. Μεγάλη νίκη της ομάδας του Παύλου Μελά